Γιο, είναι το κάτουρο. Είναι τα κίτρινα κάτουρα, γιο. Γιο, είναι το κάτουρο. Είναι τα κίτρινα κάτουρα, γιο. Είναι το κάτουρο. Είναι το κάτουρο. Είναι το κάτουρο. Είναι το κάτουρο, γιο. Είναι το κάτουρο. Είναι τα κίτρινα κατούρο. Κατούρο, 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 κατούρο. Κατούρο, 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 κατούρο. Κατούρο, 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 κατουράμε, κατουράμε, κατούρα σκατά. Σκατά. Σκάτα με κατούρα. Σκατά. Σκάτα με κατούρα. Γιο, αυτό το κομμάτι λέγεται αφόδευση. Έφαγα μισή ώρα από το beat για να πω μόνο κατουρό και σκατά. Είναι η αφόδευση. Οι Ρωμαίοι φτιάξαν αποχαιρετευτικό σύστημα και σκασέ. Ποιος έσκασε, ήταν ο Μένιος και έχεσε. Είχε φάει φασολάδα και τον πήγε πρίον ο Κορδέλα, όχι ψέματα λέω. Την αράζαμε έξω από τα αλτά. Είχε φάει ένα πενιρλί από το ανώτερο, το πήγε τάπα. Έβγαζε αίμα, η κολοτρυπίδα του δεν αντέχε και ουρλιαζέ. Πήγαμε στην καρδίτσα σε ένα τυροπιταδικό που για κάποιο λόγο πουλούσε σουβλάκια. Πήγαμε στην εστία, το λέγανε, δεν ξέρω τι σκατά. Γνώρισα μια κοπέλα εκεί πέρα στην καρδίτσα, τη λέγανε Τζιτζιμπίρα και μας έπριζε τα αρχίδια. Μας έλεγε πως αυτή πίνει πολύ MD και ο πατέρας της έπαιζε σε μια γνωστή μπάντα. Τη λέγανε Γκούλαγκ. Γαμώ τους Γκούλαγκ. Γαμώ τον πατέρα της. Γαμώ την Τζιτζιμπίρα. Τη λέγανε Έλλη και ξέχασε την τσάντα της και εμείς περιμέναμε πότε θα έρθει ο τυπάς με το αμάξι για να ανοίξει το μπουρδέλο, το στέκι για να πάρει η καριόλα την τσάντα της. Τελικά ήταν να πάμε να κοιμηθούμε στο σπίτι της. Όμως ποτέ δεν πήγαμε γιατί μας έπριξε τα αρχίδια και εγώ ήθελα να φύγω. Ήθελα να πάρω τον 7,5 το λεωφορείο γιατί δεν άντεχα άλλο. Δεν μπορούσα άλλο να αντέξω αυτό που γινόταν εκεί πέρα. Είχα ξεκινήσει και της φώναζα μωρή γάμιολα μου έχει σπάσει τα αρχίδια. Βούλωσε το πάρ' τον μπούλα από εδώ ξαφανίσου. Δεν άντεχα, πήρε τη βελόνα που κρατούσα στο χέρι μου και την πέταξε κάτω. Την έσκασα μπουκέτο και της είπα πήγαινε πάρτι τώρα μωρή σκατιάρα. Της κατέβασα το παντελόνι και την ασέλγησα σεξουαλικά επάνω της. Κάποιος θα μπορούσε να πει ότι είμαι ο λίγον βιαστής.